παιδιά, θα κάνουμε το Chubby Bunny Challenge. Θα δείτε τι είναι τώρα. Πρώτα κάνω εγώ. Χάρηκε. Δεν με νοιάζει, έλα, εγώ τα αγόρασα. Λοιπόν. Chubby Bunny. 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 Όχι, έλα, χώστο. Chubby Bunny, πες Chubby Bunny. Άντε, 7. Γιώργο, σειράζω. Ναι, βάζεις ένα και λες Chubby Bunny. Τα βάζεις στα μάγουλα για να χωράνε πολλά. Το βάζεις πρώτα. Chubby Bunny. Chubby. Chubby Bunny. Έλα. Chubby Bunny. Έλα. Chubby Bunny. Ωραία. Έλα. Έλα. Φτάει. Έλα. Ο πλάκα δεν τα τρώει, αυτός ξέρει να το κάνει. Πες Chubby Bunny. Έλα, συνέχισε εσύ στα 8. Τι 8 ρε, από 5. Τα μετρούσα, λέω 6, 7, 8. Έλα. Πες το. Μαλάκα το βγαλε. Μαλάκα το βγαλε. Πάει. Μαλάκα. 8-8 νίκησα, άντε γεια. Νομίζεις. Εγώ 11 ήμουνα. Τι λες ρε. Μαλάκα. Sorry, κλα. Λοιπόν. Νίκησα, ήμουνα 9. Βασικά σας περνούσα ό,τι και να γίνει. Ναι, έχεις μεγαλύτερο στόμα εσύ. Ακριβώς, γι' αυτό νίκησα. Bye. Θα ξανακάνουμε την πρόκληση τώρα. Ναι. Μία Θα άλλη πάρουμε... το απόγευμα. Θα κάνουμε πολλά τέτοια βίντεο. Τώρα, παιδιά, είναι Οπότε... ακριβώς 6. Λοιπόν, πάρτε όλοι από 2. Πάρε Παύλο 2. Τσακωτά, όλα. 2. Γιώργο 2. Και εγώ 2. Και τώρα θα μιλάμε έτσι. Θα τα λαγουδάκια. Κάτσε κάτω, να σε παίρνει η Να μην κάμερα. τα φάνε. Όχι. Να κατάφαγα λίγο. Μαλάκα στο κύριο. Λοιπόν, το απόγευμα θα κάνουμε ένα βίντεο και ναι, θα κάναμε ήδη 2 βίντεο, ήδη δεν θυμάμαι, να μου και Γιώργο μίλα και εσύ. Τι να πω. Δεν ξέρω, κάτι πες. Ένα μου. Γεια σας, θα τα πούμε. Αυτά.